Δεν ξέρω πώς φαινόμαστε, αλλά απολυόμαστε. Να και ο μαλάκας με τη μηχανή. Έχουμε δύο ποτήρια κρασί τώρα. Έχουμε αδειάσει ένα 3 λίτρο, το βλέπουμε εδώ. Το κρασί της παρέας, όχι. Είναι, πώς το είπατε εδώ? Εινοποιήματα. Από δεξιά βλέπουμε τον Αχιλλέα, άμα φαινόμαστε, και από αριστερά εμένα. Ο Γιωτάς ο Τρικαλινός έχει βάλει κοκακόλα μέσα για να το ροδίσει. Εγώ το βίντεο σκέτο. Έχουμε κατουρίσει από 4 φορές ο καθένας. 5. Από 5 φορές ο καθένας. Το Βόλο. Το Βόλο. Το λιμάνι του Βόλου. Και ο μαλάκας έχει κοκακόλα, κοιτάτε μέσα το κρασί του. Έχει κοκακόλα και εμένα είναι καθαρό, κοιτάξτε. Δεξιά μαύρο, αριστερά καφέ.